Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο στο κανάλι μου. Πώς θα σας φαινόταν αν μπορούσατε να παραγγείλατε τον πιο λαχταριστό μπακλαβά στην Κωνσταντινούπολη μιλώντας από τα τουρκικά? Σήμερα θα δούμε τα 5 πιο εμβληματικά γλυκά και τις φράσεις που θα χρειαστείς στο ζαχαροπλαστείο. Μείνε μέχρι το τέλος. Ξεκινάμε με τον μπακλαβά, τον βασιλιά των γλυκών. Δύο είναι τα βασικά είδη μπακλαβά: φαστακλό με φιστίκι και τζεβιζλί με καρύδι. Προχωράμε στο κιουνεφέ, το ζεστό. Το κιουνεφέ μοιάζει με καταΐφι, αλλά δεν είναι, έχει μέσα τυρί. Σουτλάτς, το παραδοσιακό, προέρχεται από τη λέξη σουτ που σημαίνει γάλα και είναι το τουρκικό ριζόγαλο. Καζάντιμπι, το ιδιαίτερο. Καζάντιμπι σημαίνει πάτος του καζανιού. Και τέλος στο αγαπημένο ντοντουρμά, παγωτό. Το παγωτό είναι παράδοση στην Τουρκία, καθώς προέρχεται από την πόλη Μαράς, έξω και το Μαράς ντοντουρμασί, παγωτό δηλαδή Μαράς. Και τώρα περνάμε στο πιο χρήσιμο και στο πιο καλό κομμάτι, που είναι αυτό της παραγγελίας γλυκού. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα παραγγείλουμε ένα τέτοιο γλυκό σε ένα ζαχαροπλαστείο της Τουρκίας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν το διάλογο λέγοντας Merhaba, bir porsiyon fıstıklı baklava alabilir miyim? Γεια σας, μπορώ να έχω μία μερίδα μπακλαβά με φιστίκι? Ο υπάλληλος θα μας ρωτήσει Tabii, yanına çay ister misiniz? Φυσικά, θα θέλατε τσάι μαζί? Evet, bir bardak çay lütfen. Ναι, ένα ποτήρι τσάι παρακαλώ. Κάπως έτσι πάει ένας τυπικός διάλογος σε ένα ζαχαροπλαστείο της Τουρκίας. Να θυμάστε πως τα γλυκά τους τα συνοδεύουν σχεδόν πάντα με τσάι. Αυτό ήταν για σήμερα το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω να μου πείτε ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο τουρκικό γλυκό. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, καθώς επίσης και στο site μου, για να λάβετε δωρεάν το e-book μου με τις 40 τουρκικές λέξεις. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!